Ποινική δίωξη σε βάρος των βουλευτών που εξελέγησαν με το κόμμα των Σπαρτιατών, εκτός του Προέδρου Βασίλη Στίγκα, άσκησε η εισαγγελέας του Αρείου Πάγου Γεωργία Αδηλίνη. Στις κατηγορίες περιλαμβάνεται η εξαπάτηση του εκλογικού σώματος, καθώς ως πραγματικός αρχηγός του κόμματος φέρεται ο έγκλειστος στις φυλακές Δομοκού Ηλίας Κασιδιάρης. Δεν θέλω να πω ακόμα τι μου πρότειναν να κάνω, πού να καταθέτω χρήματα. Γιατί θα επέμβει εισαγγελέας. Είναι τα όσα δήλωνε ο Βασίλης Στίγκας στο δελτίο ειδήσεων του Αντένα και τον Αντώνη Παπαδάκη τον περασμένο Αύγουστο. 7 μήνες μετά, η εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, Γεωργία Αδηλίνη, άσκησε ποινική δίωξη στους 11 βουλευτές που εξελέγησαν με το κόμμα των Σπαρτιατών για το αδίκημα της εξαπάτησης του εκλογικού σώματος, με τον Ηλία Κασιδιάρη να φέρεται, σύμφωνα με την έρευνα, ως πραγματικός αρχηγός. Στην εν λόγω ποινική δίωξη δεν περιλαμβάνεται ο πρόεδρος του κόμματος Βασίλης Στίγκας. Ο πρόεδρος των Σπαρτιατών κατηγορεί πάντως την κυβέρνηση πως επιδιώκει να στρέψει την προσοχή των πολιτών μακριά από το δυσάρεστο πολιτικό κλίμα που διαμορφώνεται για την ίδια και να αποπροσανατολίσει με φόντο την ποινική δίωξη. Η δίωξη αυτή αποτελεί τρανή απόδειξη ότι η παρούσα κυβέρνηση, έχοντας χάσει κάθε ίχνο σεβασμού προς τους δημοκρατικούς θεσμούς, δεν διστάζει να εργαλειοποιεί την ποινική δικαιοσύνη και τα συστημικά μέσα που προδικάζουν δικαστικές αποφάσεις για να εξουδετερώσει όποιους πολιτικούς αντιπάλους της φοβάται. Η υπόθεση βρίσκεται στη δικαιοσύνη για ένα άκρο σοβαρό θέμα, οπότε θα την αφήσουμε να κάνει τη δουλειά της και να πάρει τις αποφάσεις της, αλλά οπωσδήποτε σε πολιτικό επίπεδο είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε μια διασύνδεση που υπάρχει που επηρεάζει και το εκλογικό σώμα. Με την ανακοίνωση της άσκησης ποινικής δίωξης πάντως, οι Σπαρτιάτες βουλευτές Γιώργος Μανούσος και Γιάννης Δημητροκάλης πήραν τον δρόμο της ανεξαρτητοποίησης με σαφείς βολές κατά του Βασίλη Στίγκα. Η ασκηθήσα ποινική δίωξη εις βάρος μου με κατέστησε αδίκως υπόλογο ενώπιον των δικαστικών αρχών για το αδίκημα της εξαπάτησης των εκλογέων, σε συνέχεια των αναλυθών, ψευδών και συκοφαντικών δηλώσεων του Βασίλη Στίγκα. Μορφώματα τα οποία σχετίζονται με το καταδικασμένο Κασιδιάρη να μην έχουν τη δυνατότητα να λάβουν μέλος στις εκλογικές διαδικασίες. Η Νέα Δημοκρατία δεν είχε συνεννοηθεί τότε με τα κόμματα του προοδευτικού του δημοκρατικού τόξου και το κοινοβούλιο σήμερα πληρώνει αυτή τη στάση. Πέραν των 11 βουλευτών, η εισαγγελέας έδωσε παραγγελία στην Εισαγγελία Πρωτοδικών Αθηνών να ασκηθεί ποινική δίωξη και στον Ηλία Κασιδιάρη. Το αδίκημα, η ηθική αυτουργία σε εξαπάτηση εκλογέων, καθώς σύμφωνα με πληροφορίες, η εισαγγελική έρευνα έδειξε ότι αυτός ήταν ο πραγματικός αρχηγός του κόμματος. Σύμφωνα με την έρευνα, φαίνεται πως είχε αναλάβει την καθοδήγηση και την πολιτική του στήριξη, προκειμένου να τους χρησιμοποιεί ως πολιτικό μανδύα, αφού ο ίδιος λόγω των περιορισμών της νομοθεσίας δεν μπορούσε να λάβει μέρος στις εθνικές εκλογές. Χιούμορ, θα δήλωνα ότι στηρίζω Νέα Δημοκρατία ώστε ο Άριος Πάγος να ασκήσει δίωξη στους βουλευτές της και το εκλογοδικείο να τους αποβάλει άμεσα από τη Βουλή. Πρόκειται για αστειότητες που υποτιμούν την ελεύθερη βούληση και την νοημοσύνη του ελληνικού λαού. Αποδεικνύει αυτό που έχουμε πει από την πρώτη στιγμή ως Πασόκ Κίνημα Αλλαγής, ότι το κόμμα των Σπαρτιατών αποτελεί ένα πέπλο πίσω από το οποίο κρύβεται ο καταδικασμένος εγκληματίας Κασιδιάρης. Κανένας δεν πέφτει από τα σύννεφα με τις διαπιστώσεις εισαγγελέως του Αρείου Πάγου και τις διώξεις σε βάρος 11 βουλευτών των Σπαρτιατών και του Ηλία Κασιδιάρη για εξαπάτηση του εκλογικού σώματος. Η κοινοβουλευτική ομάδα των Σπαρτιατών μένει πλέον με 8 βουλευτές μετά και την ανεξαρτητοποίηση Μανούσου και Δημητροκάλη. Εκτός από τις ποινικές διώξεις, μέχρι τον Ιούνιο αναμένεται και η απόφαση του εκλογοδικείου για την νομιμότητα της συμμετοχής των Σπαρτιατών στις εθνικές εκλογές του 2023 μετά από προσφυγές πολιτών. Πάμε και πάλι στη Λία Κοντοπούλου που έχει τις πληροφορίες. Καταρχάς, Νίκο, εκείνο που τονίζουν οι εισαγγελικές πηγές είναι ότι το δικαστικό μέτωπο που ανοίγει μετά την άσκηση ποινικών διώξεων σε βάρος των Σπαρτιατών βουλευτών αναμένεται να κινηθεί συντομότερα σε σχέση με άλλες χρονοβόρες δικαστικές διαδικασίες. Και αυτό γιατί, όπως εξηγούν οι ίδιες εισαγγελικές πηγές, αμέσως μετά την άσκηση των διώξεων η υπόθεση με απευθείας κλήσης θα εισαχθεί στα πινάκια του τριμελούς εφετείου πλημελημάτων και δεν θα χρειαστεί να γίνει νέα έρευνα. Όμως, όσο γρήγορα και αν τρέξουν αυτές οι διαδικασίες, έως ότου η απόφαση τελεσιδικήσει και η όποια απόφαση καταστεί και αμετάκλητη από τον Άριο Πάγο, θα χρειαστεί όχι μόνο να περάσουν αρκετοί μήνες, αλλά ενδεχομένως και αρκετά χρόνια, Νίκο. Εκείνο λοιπόν το μέτωπο, το δικαστικό, το οποίο μπορεί πιο άμεσα να προκαλέσει και πολιτικές εξελίξεις, είναι εκείνο του εκλογοδικείου. Τον περασμένο Φεβρουάριο εκδικάστηκαν στο εκλογοδικείο προσφυγές πολιτών κατά της εκλογής συγκεκριμένων βουλευτών των Σπαρτιατών. Όμως, Νίκο,
υπήρξε και μία προσφυγή στην οποία γινόταν λόγος για υποκρυπτόμενη ηγεσία του Ηλία Κασιδιάρη στο κόμμα και ζητούσε λοιπόν την ακύρωση της εκλογής όλων των βουλευτών του κόμματος. Εάν λοιπόν αυτή η ένσταση γίνει δεκτή από το εκλογοδικείο, τότε η εκλογή όλων των βουλευτών των Σπαρτιατών θα βρίσκεται στον αέρα. Η απόφαση αναμένεται τις προσεχείς εβδομάδες, το αργότερο έως τα τέλη του Ιουνίου, καθώς τότε συνταξιοδοτείται η πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας, η οποία μετέχει στη σύνθεση του εκλογοδικείου. Να ευχαριστήσουμε τη Λία Κοντοπούλου.